Όπως το λέει από τη χώρη στη φρέβα μου. Πληρωνομάτες τις πάρες απ' την πένα μου. Σαν να πηγαίνει απ' την καρδιά μου στη μητέρα μου. Κι όλα καλά, κι όλα καλά. Χειμώνας έχεις πρώτα με μαλλιά. Ακούγεται από το μαγαλά, τον άλλο από το μαγαλά. Ανάπλωμα πάλι το πάλι φάση δίστηκα από το πατάρι σαν πλάνη μελά. Αλλού, το σύστημα με χέρι πιο πολλού. Εγώ ήμουν καλός σαν κουκαλού. Εκείνο με κακά τελές απόψεις του ελληνικού κοινού. Και καλά κόρυφες κολλήσεις στον ελληνικό ταϊκού είναι. Κουρασμένος από αυτά τα ακούς. Λίγο μουσική πολύ σταυλά πολύ κουσκούς. Συνέχεια λέω τα νιώθω μόνο για αλήθινους. Αλλά το κάνω με κάποιους. Έλα Σαλονίκια! Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Έχω ένα μυαλό πιστόλι. Και ένα ταϊφού στην πόλη. Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Η κοπελιά μου φέρνει πιο καλοσημένες μπάρες. Η μάνα φέρνει μια απλώς πιο καλές ατάκες. Εσείς το ζείτε 2 ώρες με πιτσιρικάδες. Εγώ το φώτεσα στο σπίτι μου παλιωμαλάκες. Οι νύχτερες μου καμένες. Οι επαφές μου με τον έξω κόσμο είναι κομμένες. Να δούμε τι θα γίνει. Δεν είναι το όνομά πως αν μιλάνε για τις πιο ωραίες φέρες. Αδελφέ μου, έχω φτάσει στα κουφέ μου. Ο Ματέος είπε κάτι που δεν σκέφτηκα ποτέ μου. Λέει πως παντούς όλα τα πίτσι μεγαλώς απλά. Απλά το πέσω μέσα. Πάνω κάτω τα αμάξια στην μπροστά της ρόλας. Σας αναφέρω τα καλόπια πισά στην ώρα. Αυτό θα μείνει κλασικό σαν να πατάω τίλα. Ό,τι φάγει έχω ήδη στο σπίτι μαντήλα. Πάμε ρε! Ένα ταϊφού στην πόλη. Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Έχω ένα μυαλό πιστόλι. Ένα ταϊφού στην πόλη. Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Θεσσαλονίκη όλα τα χέρια ψηλά στον ουρανό. Όλοι σας βλέπω. Δεξιά, αριστερά, πίσω, μπροστά, όλα τα χέρια ψηλά στον ουρανό. Όταν πει το beat, σπάστε το ρε! Check, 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 check. Για να σας δω ρε! Πίτα free, πίτα free, πίτα free, πίτα free, πίτα free, πίτα free, πίτα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Όλοι μια πάμε. Πίτα free, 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 πίτα. Θεσσαλονίκη καλησπέρα! Kijk, dat gaat niet zo wel uit. Nu moet hij maar kijken. Θεσσαλονίκη καλησπέρα! No. Θεσσαλονίκη καλησπέρα! Θεσσαλονίκη καλησπέρα! Έχετε άλλη μια ευκαιρία. Θεσσαλονίκη καλησπέρα! Κυρίες και κύριοι, ακούστε με καλά. 2 πράγματα μπορώ να υποσχεθώ για σήμερα. Το πρώτο είναι ότι για τις επόμενες 2 ώρες θα δώσω κάθε σπιθαμή, κάθε ποσοστό της ενέργειας, της ψυχής και της δύναμής μου πάνω σε αυτή τη σκηνή. Είμαστε ok με αυτό? Δεν ακούω τίποτα, είμαστε ok με αυτό? Ok. Το δεύτερο είναι ότι σήμερα έχω στόχο να δείξω στον καθέναν από εσάς, γιατί τόσα χρόνια λέω ότι το γαμίδι το μολύβι μου δεν πιάνεται. Είμαστε ok με αυτό? Αλλά για να το καταφέρω αυτό, δεν θέλω απλά να είστε καλοί. Δεν θέλω απλά να τα λέτε μαζί μου. Σήμερα θέλω την καμημένη υπέρβαση. Θέλω το 150%. Είστε μαζί μου? No, είστε μαζί μου? Γιατί τρέχω πάλι κόρυφο. Όταν θέλω μέσα αυτό δεν έχει όριο. Δεν θα να πάρω τη φωνή μου στο εμπόριο. Πιο δυνατά! Για το περιθώριο.
που μας τυραννών, αυτοί είναι φίλοι μας. Ένα μονοπάτι του φως, αυτό είναι μήνυμα. Αυτό το μονοπάτι πονά, αυτό είναι μήνυμα. Εγώ είμαι εδώ να τραγουδώ την άποψή μας. Εσείς που πάτε δίπλα μας, αλλά ποτέ μαζί μας. Άνοιξε η ψυχή μας όταν έκλεισε η φωνή μας. Θα έχουμε αυτό το μεταξύ μας. Αυτό να ξεφύγει, να σου δείξω δηλαδή. Πως στέκεται μια ιδέα για να βγει μια συλλαβή. Αυτό είναι το σπίτι μου. Πέρα το ευκαιρία στο λαιμό αυτό που κρίνει για να δούμε τι θα πει. Αυτή είναι η δουλειά μου, αυτή είναι η μουσική μου. Αυτά είναι τα σκατά μου, αυτή είναι η ζωή μου. Θα πιω καμιά δουλειά από το καφέ και θα τη σκίσω. Στο επόμενο σημείο θα ηρεμήσω. Σε μια ψηλά όλη, το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλω τη φωνή μου στο εμπόριο. Να κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Με λένε Νίκο Γιώργη και από το περιθώριο. Το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλω τη φωνή μου στο εμπόριο. Να κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Το μαντρέμω τη στιγμή που τραυματίζω τη σκηνία. Το μαντρέμω μη σε πιάσει τη φωνή μου. Όπως το βάζει το παιδί του σχολείου την προσευχή. Γιατί για μένα το ράπ είναι η προσευχή μου. Τώρα δυο ατές, κριτές, δισκογραφικές, κριτές. Σε ένα σάκι με υποκριτές. Σκέφτομαι όταν είχα ξεκινήσει. Γιατί το μόνο που ήθελα να κάποιος στο κενό μου να αναπτύσσει. Σήμερα τα φερικός θέλει να με πείσει. Σήμερα το μαγαζί το κάναμε sold out. Αύριο που το κοινό θα με έχει ξεζουμίσει. Θα ψάξει ένα νέο για να πάρει το rebound. Έτσι κυλάει το παιχνίδι, έτσι κυλάει. Κάποτε οι νέοι στις καρέκλες των παλιών. Το επόμενος MC που θα μου στείλει μετά από μένα. Θα είναι ο μεγαλύτερος όλων των εποχών. Έτσι κυλάει το παιχνίδι, έτσι κυλάει. Ώσπου να αλλάξουν μουσική τα ακουστικά σας. Πάμε τον επόμενο MC μετά από μένα. Έλα! Το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλουν τη φωνή μου στο εμπόριο. Θα κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλουν τη φωνή μου στο εμπόριο. Θα κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Ο ουρανός τον θέλει και ο κοιτάγος ανατέλει και του δίνω μια κλωστή και δύο βέλη. Όποιος είναι δίπλα ξέρει πόσες λέξεις με έχουν κόψει. Δεν μιλάει για σπαθιά στο σπίτι του ψάχνει το χέρι. Αν θα μιλάς συζητάς, να σου πούνε για μας. Σίγουρα με θέλεις στο βαρέλι τα πρώτα μου ραπς. Εγώ διαλέγω κομμάτια της μοναξιάς που τα συνδέω στα κολλάς και στα δίγωνα μπροστινάς. Σφίγγω το λαιμό μου δυνατότερα. Σφίγγω το κεφάλι μου και στόφερα. Ήρθα στα χειρότερα, βρήκα σε τόνια κόκκινα και κέρδισα διαγώνια. Εφτάμα τέλες όμοιρα. Βήματα πάνω από το μηδέν, προτού να βάλουν το όνομά μου στο top 10. Κρέμασα λουλούδια στα καρδιά τους εξώποτα στις ΕΔΕΝ. Δεν πεθαίνω μόνο για να μην έχουν να λένε. Δεν πεθαίνω μόνο για να μην έχουν να λένε. Θα πω δυο λέξεις και γυρίζω στο χειμώνα μου. Μα φύγα διάφορο το άντρο, Ιησούς είναι Θεός και μην τον άσου λίγο κοιτά το γειτόνα μου. Πάμε! Το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλουν τη φωνή μου στο εμπόριο. Θα κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Αρμία! Το πόσο κι εγώ μέσα αυτό δεν έχει όριο. Μετά θα βάλουν τη φωνή μου στο εμπόριο. Θα κόβουν πάντα η φωνή από το περιθώριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είστε σήμερα εδώ. Πέρασαν 2 χρόνια από την τελευταία όρθια συναυλία μας και ειλικρινά μέσα από τα βάθη της ψυχής μου δεν ξέρετε πόσο πολύ μου λείψατε. Να είστε όλοι καλά, πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε όρεξη σήμερα. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Νομίζω πως έχασα κάπου στο τρένο μου σήμερα. Δεν έχω κουράγιο να όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να ηρεμήσω και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Νομίζω πως έχασα κάπου στο θέμα μου σήμερα. Δεν έχω κουράγιο να όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να
και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Που έχει πάει ο ήλιος δεν ξέρω, έχει χαθεί κάτω από τις φωνές. Έχω πληρώσει αυτό το παζάρι, μου έκανα δώρο αυτές τις σουλές. Δεν ξέρω τι κάνω, τις μέρες που όλα τα χάνω. Τις μέρες που ψάχνω να βρω τον εαυτό μου σε αυτή την κινούμενη άμμο. Δεν σηκώνω το τηλέφωνο, έχω γραφεί με τις επαφές μου. Όχι δεν θέλω να βγούμε μπρος, μένω σπίτι με τους δαίμονες μου. Και μαχίζοντας τις αντοχές μου με τις αιμονές μου. Μάθημα ένα η πίεση, άλλοι κι τρέλα κινούνται με μένα, τις βλέπω σαν αδερφές μου. Μάλλον θα φταίνε οι συγκυρίες, οι αγωνυχίες, οι κακουχίες, οι ανησυχίες, οι ατυχίες, οι αποτυχίες, οι προσδοκίες. Ακόμα και σήμερα μου, ναι ακόμα και σήμερα μου. Όλος ο κόσμος τεντώνει αυτό το σκηνή που έχει γίνει τόπο στο λαιμό μου. Νομίζω πως έχασα αγάπη στο θέμα μου σήμερα. Πάμε! Δεν έχω κουράγιο να όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να ηρεμήσω και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Νομίζω πως έχασα αγάπη στο θέμα μου σήμερα. Δεν έχω κουράγιο να όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να ηρεμήσω και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Λάθη, όλος ο δρόμος μου λάθη. Γύρισα πλάτη στον κόσμο γιατί δεν μπορούσε να με καταλάβει. Κάτι, γίνα και δώσε μου κάτι. Μη με αφήνεις στη μάχη. Γράμματα σ' έχω ανάγκη. Εκατομμύρια ανθρώπινοι μόνοι τους, παγιδεμένοι στην πόλη τους. Χτίσανε κτίρια πριν για να μπει το κορμί, η φωνή και οι φόβοι τους. Γράμματα, αλκοολούχα πειράματα. Δεν θα να πούν στο Σαββατά. Παγώνα και στα χαράματα μένουμε κρύοι και αποξενωμένοι. Εγκαταλείπω ξανά την αγέλη. Είδες στον κόσμο πως είναι ένα ψέμα και την αλήθεια κανένας δεν θέλει. Έχω ένα σπίτι που ήλιος δεν μπαίνει, 4 χρόνια που δεν ανατέλει. Και άμα νομίζεις πως ξέρεις για μένα κανείς δεν με ξέρει. Νομίζω πως έφτασα κάπου στο θέμα μου σήμερα. Λέει, δεν έχω κουράγιο να πω όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να ηρεμήσω και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Πάμε. Νομίζω πως έφτασα κάπου στο θέμα μου σήμερα. Δεν έχω κουράγιο να πω όλα θα πάνε καλύτερα. Απλά θέλω να ηρεμήσω και να κάνω ένα βήμα πίσω. Το μυαλό μου να σταματήσω, τη ζωή μου να καθαρίσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δύο πιο σημαντικούς συντελεστές της μουσικής μου τα τελευταία χρόνια. Κυρίες και κύριοι, θέλω ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τον άνθρωπο που έχει βάλει τα χέρια του. Περιμένετε, παιδιά, να σας πω για αυτό. Θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα για τον άνθρωπο που έχει επιμεληθεί τη μουσική μου τα τελευταία 10 χρόνια. Είναι πάντα δίπλα μου, με βοηθάει. Χτίζει πάντα όλα τα μουσικά πράγματά μου. Δεν είναι άλλος από το Ματέο NPS. Θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα. Και θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον άνθρωπο που τα τελευταία χρόνια επιμελείται στην εικόνα μου, τα βίντεο κλιπς μου, τα εξώφυλλά μου, κάποιες από τις μουσικές παραγωγές μου και είναι πάντα ο DJ μου, είναι πάντα πίσω μου, ο Beast Please. Θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα για τον ηχολήπτη μας, τον DJ Στίγμα. Και ένα μεγάλο χειροκρότημα για όλους εσάς που είστε εδώ και μας στηρίζετε τόσα χρόνια. Είστε μαζί μου? Είστε μαζί μου? Είστε μαζί μου? Είστε μαζί μου, ρε! Έχω μόνο ένα θέμα στη ζωή μου. Ένα πρόβλημα που βλέπω κάθε μέρα. Ότι σκουπίδι πετάξω στο νεροσχύτη μου, την επόμενη το βρίσκω στην πανιέρα. Οι υδραυλικοί δεν νιώθουνε το πρόβλημα.
δεν μπορούν να το δουν και να τα ακούσουνε. Έτσι έμαθα το πρώτο μάθημά μου πως ό,τι δεν καθαρίζω σήμερα αύριο το λούζομαι. Έχω μόνο ένα θέμα στη ζωή μου. Το γραπτό μου δυστυχώς δεν είναι άριστο. Δεν θυμάμαι πώς να βάζω τα ρήματα στη σειρά, αλλά πάλι καλά είμαι καλός στο άγνωστο. Έχει χρόνια που έχω δώσει πανελλήνιες. Από το άγχος δεν μπορώ να το πετάξω. Κάθε μέρα ξανανιώθω σαν να δίνω εξετάσεις γιατί κρίνω τη ζωή μου από ό,τι γράψω. Είμαι ακόμα ένα παιδί με ευκαιρίες διψές. Είχα την τύχη στη ζωή να μην δουλέψω ποτέ. Έχω δουλέψει μέρα νύχτα για να βγουν οι γραμμές και όσους ακούνε δεν τους δούλεψα ποτέ. Είμαι ακόμα ένα παιδί με ευκαιρίες διψές. Είδα το έργο όταν έμενα στις εργατικές. Αστείο, ήθελα να φύγω από τις εργατικές και τώρα γράφω για όσους έμειναν στις εργατικές. Αυτό τον ήλιο δεν τον είδα ποτέ. Είχε το χρώμα που είχε πάντα μα δεν το βλέπα ποτέ. Και μου γεννήθηκε μια φράση δεξιά του μυαλού. Όταν κοιτάς αυτό που θέλεις να το βλέπεις παντού. Τι περιμένεις από μένα, τι κοιτάς να κάνω. Να γίνω συγκινητικός, να μην μυθώ το σκάτω. Να μην μυθώ το παρελθόν μου μας το κάτω-κάτω. Ιστορία να δεις στο πίσω, πάμε παρακάτω. Δεν περιμένω από μένα, γνωρίζω τι κάνω. Έχω ένα βέλος στην κιθάρα να σταθεί στο πιάνο. Να ακολουθήσω την καρδιά μου είναι το μόνο πλάνο. Αλλά η ζωή μου κάθε μέρα θέλει παραπάνω. Ο στίχος θέλει κάθε μέρα παραπάνω σκέψη. Το πέρα θέλει παραπάνω να κάνω στη σχέση. Οι κύκλοι θέλουν παραπάνω δημόσιες σχέσεις. Οι φίλοι θέλουν παραπάνω συμβουλές και λέξεις. Εγώ ζητάω παραπάνω βραβεία και ανέσεις. Σ' αυτή τη λούπα μου έχω λίγο παραπάνω πέσει. Έχω ένα βέλος στην κιθάρα να σπαθεί στο πιάνο. Και αυτό το λέω με άλλο τρόπο από ό,τι παραπάνω. Μ' ακούνε μέσα από τα κουστούμια και τα μεγαλεία. Χειροκροτάνε για το στίχο και την ερμηνεία. Το να μου πούν πως τα γράφω καλά, αυτοί που τα γράφω για αυτούς. Εγώ που τα γράφω τα αποκαλώ ηρωνία. Ζητώ συγγνώμη για όλα αυτά και θα τα πάρω πίσω. Ειλικρινά δεν είχα στόχο να σας ενοχλήσω. Θα γράψω κι άλλα κομματάκια να πουλάνε περισσότερο. Αλήθεια δεν θα βάλω αυτό το άρθρο δίσκο. Θέλω να κάνω μια νέα επιτυχία νομίζω. Αυτό το θέλω είναι πρέπει αν θέλω να ζήσω. Βάζω όλα τα υλικά της συνταγής που έχω φτιάξει και προσθέτω το συναίσθημα να βγει το ρίσκο. Αυτό είναι το νέο κομμάτι μου και λέγεται υποκρισία. Όλοι το λατρέψανε και έφτιαξε τη μέρα μου. Μα ορκίζομαι δεν το έγραψα ποτέ μου! Κυρίες και κύριοι, περνάμε καλά. Αλήθεια, δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός όταν έλεγα ότι σήμερα δεν αρκεί να είστε απλά καλοί. Δεν έχω μάθει να ακούμε, έχω αυτό το πρόβλημα, είμαι πολύ γκρινιάρης, πολύ πεισματάρης. Θέλω κάθε φορά την υπέρβαση, θέλω κάθε φορά να ξεπερνάω τον εαυτό μου. Θέλω σήμερα να ξεπεράσω τον εαυτό σας. Είμαι κατανοητός! Είμαι κατανοητός! Μπρο, δώσε μου κάτι από τα παλιά. Απέναντι, μέχρι εδώ, για πάντα, για πάντα, για πάντα. Στο τέλος όλα αφήνουν με την ψυχή, αν γράφω ακόμα είναι γιατί είναι διαθετή. Όλα αλλάξανε, ακόμα είναι εκεί. Κοιτάς τα βήματα, ξεχνάς τη διαδρομή. Ήτανε δύσκολη γαμότο. Ιδέα δεν έχεις γαμότο, ανοίγεις το ρημά σου και λες. Δεν σε θυμάμαι να σε δω πριν κάνα χρόνο. Αέδικα να τρώω φρυνανιές. Έλα, ήτανε σκήνια, φίλοι μου αγρίνια. Μάτια μας μυρίζουν ευθυνά, εδώ τα σκήνια. Είναι καλά η γύρω μου στο τέλος κάθε μήνα. Το έχω διεξικώσει με την πείνα. Αν σήμερα είχες κάτι δεδομένο θα ήταν καλό να τα άλλαζες. Αν έχεις ιδέα ότι βλέπεις δεν κατάλαβες. Έχω ξεκινωθεί σε αυτό ο κανείς γι' αυτό και δεν με συγκινούν ούτε τα φώτα ούτε οι μάνατζες. Έχω τη σπίθα,
Κάναμε αρχίδια, στην πόλη που μας κοίταγαν σαν να είμαστε σκουπίδια. Στο πλουσιόπαιτα στο σύστημα παιχνίδια. Δεν φοβάμαι τίποτα, εγώ είναι η αλήθεια. Αυτοί εξής δεν ζουνε στην πραγματικότητα. Εσείς θα κάνετε τις μαλακές τους πρότυπα. Είμαστε μόνοι μας τα αρχίδια μου, η ενότητα, εμείς είμαστε εμείς. Έλα! Που κανείς σας δεν με ξέρει. Όλοι καπνοπέζετε, όλοι καπνοποιήστε. Όλα θα βάζουν το κάνω ήλιος αναγέννη. Πάμε, λοιπόν κανείς σας δεν με ξέρει. Κάποτε αλλάξω να μου κόψετε το χέρι. Είναι δικό σας, από την εποχή της ρόζας. Είστε όλοι ψεύτικοι, το χρήμα στο λαιμό σας. Δεν ξέρω τι σημαίνει τύχη. Ότι έχω πάλι μου ανήκει. Ότι έχω χάσει να το χάσω μου αξίζει. Ότι έχω χάσει είναι υπεύθυνο για ό,τι έχω κερδίσει. Δεν προσπαθώ να κάνω μάθημα, ανάθεμα. Δίνω στη γενιά μου το παράδειγμα ξεφύλες. Παλιά φιλικά γεμάτες φίλες. Όλοι να πετρώ να γίνουν. Έκανα τους σημερινούς εμείς όλοι φέρε. Τίποτα δεν έχουνε να λέει. Μόνο για να δω για να χρυσά τους και την ψεύτικη ζωή τους όλοι ίδιοι. Έφερα το πλανημένο στέλνο που τους Αγαφέτε πιάζομαι. Ο χρόνος δείχνει τι είναι σημαντικότερο. Αν μια μηχαίρω δώσει μουσική είναι μάνα μας αξίζει να είναι κάτι ομορφότερο. Ανάλυσε με, σίγουρα δεν είμαι ό,τι νομίζεις. Σίγουρα δεν είμαι ό,τι καλύτερο έχεις δει. Απλά κρατάω ένα τετράδιο με ανασφάλειες και απόψε θέλω να το ξεφυλίσουμε μαζί. Μετράω χρόνια μαφρακίες και σε δείχνω το κάστο το πρωί και την αυγή έχει χαλάσει. Σ' αυτό το πρόβλημα πονόμαστε ζωή, ότι αγαπήσεις πιο πολύ κάποια στιγμή θα σε ξεχάσει. Είχα το χρόνο μου και το νιώσα νωρίτερα. Αυτό θα φταίει που με βλέπεις έτσι σήμερα. Δεν έχω ιδέα άμα το ήθελα. Αλλά ξεκίνησα από το τίποτα και πάω στα καλύτερα. Κάποτε αλλάξω να μου κόψετε το χέρι. Σπάστε το! Όλα τα μαθαίνω όταν ο ήλιος αναγέννει. Έλα! Είπα κανείς σας δεν με ξέρει. Κάποτε αλλάξω να μου κόψετε το χέρι. Δικό σας, από την εποχή της πόσας. Είστε όλοι ψεύτικοι το χρήμα στο λαιμό σας. Πείτε free, πείτε free, πείτε free, πείτε free, πείτε free, πείτε free, πείτε free. Δεν ακούω τίποτα. Πείτε free, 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 πείτε free. Αυτό είναι. Κυρίες και κύριοι, είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ. Όλες έτοιμος. Πάμε. Το ξέρετε. Θα το πείτε μαζί μου. Γεννήθηκα στην άκρη του Δευτρίου Βαθιού, στην άκρη της χώρας. Μεγάλωσα στην άκρη μιας πόλης, στην άκρη της χώρας που μείνεις Καλιφόρας. Σήμερα ο πολίτος σαν την άκρη κατέληξα εδώ στο κέντρο της σκηνής. Αναπολύθηκε τα σκάλα στη μάνα μου, λέει ξέρει κάνα και μετά το πολίτη τι θα κάνετε. Εκείνη κάθισε και μου μαθαίνα ένα αυτά τα γράμματα από διαφορό για το αν θα καταλάβετε. Είμαι παιδί του κενού, το σαλίδι μου από φατσιά κοιτάγανε κάστα. Με προστατεύαν από τη φωτιά και τους εκάστοτε εχθρούς που φυλακίζαν την προκύψα με μάλια και καπνούς. Θυμάμαι απογεύματα επώδυνα, σκασμένες πάλες με τα ματωμένα γόνατα. Γαμώ τους λένε πως οι άντρες δεν κλαίνε φωνάζοντας είμαι παιδί με μάτια πλεισμένα και κόκκινα. Απ' τη γωνιά της γειτονιάς σε κοιτούσα μικρό γονίτσι να γελάσουνε τα μάτια σου δεν θέλανε. Αδιαφορία και έρωτες πλατωνικοί σχεδόν δεν ήξερα ποιες είναι και σίγουρα δεν με ξέρανε. Χρόνια μετά και τόσο αστείο πως παρατηρεί τον κόσμο το παιδικό μου κρανίο. Το σχολικό μου κρανίο δεν με κατάλαβε φίλε. Γι' αυτό χαράξα πάνω του πως δεν ξέρω ποιος είναι. Πάμε! Δεν ξέρω ποιος είμαι! Άλλη μια μέρα με ένα ζητώ! Άλλη μια μέρα κινητικός θα φιλήσω κάτι να μείνε. Μήπως θέλω να μου φιληθώ. Άλλη μια! Είπα δεν ξέρω ποιος είμαι! Άλλη μια μέρα με ένα ζητώ. Άλλη μια μέρα κινητικός θα φιλήσω κάτι να μείνε. Μήπως θέλω να μου φιληθώ. Στην άκρη του Δευτρίου Βαθιού και με παρατηρούσες πάντα με την άκρη
μαγεί του μάτσου σου δεν με ξέχασες. Εσένα φύλαξα τα πιο μεγάλα μάτια μου. Να βλέπεις κάθε στιγμή του πόσο πολύ μου έλειψες. Παραπονέθη η δασκάλα στη μάνα μου. Λέει δεν ξέρει καν να κρατά το μολύβι, τι θα κάνετε. Περήφανος 15 χρόνια μετά η μαμά κατάλαβε πως τώρα το μολύβι μου δεν πιάνεται. Είμαι παιδί του καινού. Το σακίδι μου με τα χαρτιά που δίνανε κάστρα μου δώσε. Οχυρά με γράμματα και στίχους γεμάτα μεγαλωμένος και τεστός μέσα σε κρύα στη χάλια κι είμαστε μόνοι ακόμα. Ο κόσμος με λατρεύει τώρα παρόλα αυτά έχω ακόμα από μένα πολλά παράπονα είναι. Κάνε όλα κάτω από το να ζητάω τα λίγα τη μάνα μου και μπορεί να πουλάω στα 12 χρόνια. Ανοίγω τη δουλειά para να με κρίνετε. Ανεβαίνω σε αυτή τη σκηνή και ανοίγομαι. Οι μαθητές πέρα από μένα στο σχολείο μου φυγάνε το φρανείο μου και κλάψα πάνω φύγομαι. Ποιος αγωνίστηκες θες, απόψε πέθανα αναστεία σαν τις πρώτες μου ελπίδες. Ακόμα το χαρτί μου φύγει ασπίδες, γι' αυτό χαράξα πάνω του πως δεν ξέρω ποιος είμαι. Όλοι! Δεν ξέρω ποιος είμαι, άλλη μια μέρα με αναζητώ. Άλλη μια μέρα κυνηγητός απ' τη ζούγκλα δίπλα μ' είναι. Μήπως το όνομα μου θυμηθώ και σου το πω. Είπα δεν ξέρω ποιος είμαι, άλλη μια μέρα με αναζητώ. Άλλη μια μέρα κυνηγητός απ' τη ζούγκλα δίπλα μ' είναι. Μήπως το όνομα μου θυμηθώ. Ποτέ δεν με πίστεψες μαλάκα. Είχες εκείνη την πεποίθηση ότι έλεγα για πλάκα. Ειλικρινά θα έβγαινα στο λυκείο μου κρατώντας το τελευταίο μου ράπ και 2 ΑΚ. Γι' αυτό αδέχω δεν γαμώνες, τώρα μου προωθείτε και τις τρέχτηκες στα σκότρες. Είμαι περήφανος που θα μου τα λέω πως έλειψα στην πόρτα και δεν λέω υπόχρεμα του κόμπλεξ. Είμαι περήφανος που θα έχω να λέω πως έλειψα στη χώρα που είναι το υπόχρεμα του κόμπλεξ. Δεν ξέρω ποιος είμαι, άλλη μια μέρα με αναζητώ. Άλλη μια μέρα κυνηγητός αυτή τη ζούγκλα δίπλα μ' είναι. Μήπως το όνομα μου θυμηθώ και σου το πω. Μαζί μου ρε, είπα δεν ξέρω ποιος είμαι. Άλλη μια μέρα με αναζητώ. Άλλη μια μέρα κυνηγητός αυτή τη ζούγκλα δίπλα μ' είναι. Μήπως το όνομα μου θυμηθώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζεσταθήκαμε! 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 Κουραστήκαμε! Όχι! Κουραστήκαμε! Όχι! Κουραστήκαμε! Όχι! Ζεσταθήκαμε! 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 Κουραστήκατε! Όχι! Δεν κουραστήκατε! Όχι! Δεν κουραστήκατε! Όχι! Ζεσταθήκατε! Κουραστήκατε! Όχι! Είστε μαζί μου! Τσεκ! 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 Θεσσαλονίκη! Για να σου πω εγώ τώρα! Λέει ότι δεν είναι η μουσική μου! Άιντε! Είναι περήφανη δική μου. Δεν πουλάω την ψυχή μου. Όλη η πόλη είναι μαζί μου και δεν είναι η μουσική μου. Αυτό τώρα είναι η ζωή μου. Είναι περήφανη δική μου. Δεν πουλάω την ψυχή μου. Όλη η πόλη είναι μαζί μου. Αν δεν ακολουθώ δεν ξέρω τι μου λέτε. Είναι ποτέ γαμά φιλιά και είμαι καιρός στο πέντε. Δεν ήμουν πλούσιος ποτέ αλλά είχα πάντα γούστο. Τα μακαρόνια είναι σκέτα όλα είναι απέντε. Θα γνωρίσει ένα φώτο σε ευθύς στη λέξη. Ένα αέρα σαν να είχε άλλη φώτο μέση. Δεν το μαζεύω με τα κέρματα από το τραπέζι. Αν έχω σήμερα νίκη συνέχεια δεν έγινε έτσι. Αυτό το γάμο είναι φίλη μου μεγάλη φράση. Έκανα αυτό με το βαγγέλι να οδηγάει τα μάξι. Αν δεν είχα πάλι τότε να μην κάτω για νέκη. Το όνομά μου θα το ξέρει το πολύ στη φράκη. Τώρα μου λένε τι να κάνω να είμαι σαν εσένα. Να έχω περσόνα και χωρίς να θέλω σαν εσένα. Είπα θέλει τύχη, μπορεί και να πετύχει. Ακόμα και αν πετύχει δεν θα βγάλει σαν εσένα μουσική μου. Έλα! Σπάστε το! Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου και δεν είναι η μουσική μου. Αυτό τώρα είναι η ζωή μου. Είναι περήφανη δική μου. Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου. Πριν να πιάσω τον ήλιο μου το είχα δει. Πριν να πιάσω τον αστέρι το είχα δει. Πριν να πεις αυτό που θέλεις το είχα πει. Και πριν σου θέλουνε τα ούζα τα είχα πει. Αυτό το Μεξικό στο 1 ευρώ γίναν πολλά. Θα περάσει τίμη και το γράψα να μείνει. Από το 1 ευρώ μέχρι εδώ γίνανε τόσα. Δεν μου φτάνουν 10 δίσκοι να σου πω τι έτσι. Ερωτήσεις και βραβεία, να δώσω μια ομιλία. Να πω πόσο ωραία είναι όταν δεν έχεις μία. Εσύ με λες ότι είναι άλλη μισή που λυμμένο. Και εγώ δεν καταλαβαίνω λες και σ' άλλη χώρα μένω. Κάθε μέρα νιώθω τη φωνή μου.
το πράγμα που ονομάζω μουσική. Αλλά δεν είναι μουσική. Πάμε Θεσσαλονίκη. Είναι μια ψηλά όλοι. Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου και δεν είναι μουσική μου. Αυτό το ραπ είναι η ζωή μου. Δεν σας ακούω. Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου. Με λένε Νίκο και γεννήθηκα σε ένα μικρό χωριό που πού να μπω σε αυτό το κύκλο που μάτωσα για να μπω. Γνώρισα στους ανθρώπους πιο μεγάλους από μένα, έκανα περήφανους ακόμα μια μέρα. Αν από το ραπ βάζεις λεφτά που πάντα κάνε. Τα χρήματα έχουν φτερά, τα χρήματα πετάνε. Ας έλαβες να φυγάνε ένα σπίτι πάρε, γιατί τα θέματα πέφτουν τα κουβάρια κρατάνε. Θα πάω στα βραβεία, θα είμαι παρεξηγημένος. Θα πάω στην πλατεία, θα είμαι παρεξηγημένος. Πατρίδα Μαραέλος, ένα μόνο καταραμένος. Για τους ξένους είμαι ράπερ, για τους ράπερς είμαι ξένος. Ήξερα πως δεν θα είναι εύκολο. Πριν να δοκιμάσω το φατσά μου πρώτο σέλιδο. Γι' αυτό δεν παίζω με τις λέξεις του καλή μου. Είναι περήφανη δική μου. Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου και δεν είναι η μουσική μου. Αυτό το ραπ είναι η ζωή μου. Είναι περήφανη δική μου. Δεν πουλάω την ψυχή μου, όλη η πόλη είναι μαζί μου. Τώρα, δεν σταθήκαμε. Δεν σταθήκαμε. Δεν σταθήκαμε. Και έρχομαι εδώ τώρα να ρωτήσω. Κουραστήκαμε. Κουραστήκαμε. Δεν κουραστήκαμε. Κυρίες και κύριοι, θα το πω πολλές φορές σήμερα. Εγώ έχω βάλει ένα στόχο. Ούτε ένας από εσάς δεν θα έχει φωνή τη Δευτέρα. Έγινα κατανοητός. Νομίζω ότι δεν έγινα κατανοητός. Ούτε ένας Καριόλης έγινε κατανοητός. Πάμε. Κυρίες και κύριοι, θέλω το πιο δυνατό θόρυβο για τον αδερφό μου και χρόνια συνεργάτη μου, τον Κιού! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Αυτό είναι! Για μας η δρόμη! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Μίλα να το χρόνο πίσω! Να ξαναμάθω την κουλτούρα να ξανακινήσω! Να ξαναχάσω και στο τέλος να ξανακινήσω! Ακόμα μια να με ξανακινήσω! Αυτό που πρέπει! Θα μου αδειάσει το μυαλό για να γεμίσει η τσέπη! Δεν έχω πρόβλημα, απλά έχω άλλη πρόκληση! Αυτή είναι στούντιο εξής! Ό,τι τα πρώτη φορά στο στούντιο πρόκληση! Δεν καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω! Έχω ένα δουλειά που φάγει κάτι διαλυσμένο! Τόσα μακαρόνια που γεμίζουν ένα τρένο! Όσο κι άλλο χώρα ακόμα τόσο πειρασμένο! Αυτοί που δεν είμαι εγώ, δεν με πέσουνε στο βάις ούτε στο The Voice! Μπορεί να φταίει που ασχολείστε με ραπάδες και τις φήμες του! Αυτοί καλά καλά δεν γράφουνε τις ρήμες! Ακόμα ένα παιδί με καινού! Είστε έτοιμοι! Είναι το παντού και είναι σαν το πόστο μου ξανά σαν άλλη που πάνω στο καπό! Ένα, δύο, σήμερα να κάνουμε την πόλη! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Λένε το τραγούδια μας οι δρόμοι! Σήμερα να κάνουμε την πόλη! Τα ίδια! Από για πίνα και λιμό θα πεις ποτέ τα ίδια! Από για πόνο και κακό θα πεις ποτέ τα ίδια! Αλλά όλα αυτά δεν θα πω μετά θα πεις την ίδια! Γι' αυτό η θέση μου είναι αμήχανη! Κόντια μ' απίθανη σαν να κομίχανη! Δίπλανη φωνή δεν είχανε σαν να αναμήχανη! Θέλω να χαρίσω τα λεφτά από το ρηφούρια τους καβάδες που με φεύγουνε τη λιγόρη! Αυτό είναι κλασικό! Κλασικό σαν το κοντεξικό! Τούματα μαθήματα, μαθήματα για φλό! Αυτό σε 10 χρόνια θα είναι σαν σημερινό! Με το που πλέον ευθύνη να το δείξε σε βασμό! Αυτό είναι
προνόμιο, το φωναρμόνιμο, το φωναρμόνιμο. Δίνω την ψυχή μου στο αρμόνιο. Ξέρω συναδέλφους που το έχουν με το screen, αλλά εγώ είμαι πίσω για το παραθώριο. Το κάνω με την πόλη πριν να το σκεφτείς. Εμείς εγώ δεν τραγουδάνε κανείς. Είδες πριν μου συμπαγείς, νόμιζε κι εμείς. Σπίτι μου γονείς, θα σου μετάνουν και με πέντε. Τι το και κάνω το μυαλό. Σήμερα το κάνουμε την πόλη. Σήμερα το κάνουμε την πόλη. Σήμερα το κάνουμε την πόλη. Λένε τα τραγούδια μας οι τρόποι. Σήμερα το κάνουμε την πόλη. Σήμερα το κάνουμε την πόλη. Είστε τώρα! Δώστε μια βομμή για όλους όσους είστε εδώ σήμερα. Θα ροκάρουμε την πόλη σήμερα, ρε μάγκη. Δεν άκουσα τίποτα. Σίγουρα είσαι έτοιμος? Εγώ είμαι, εσείς είστε! Πώς τους κόβεις? Όχι, δεν είναι. Είστε έτοιμοι? Ναι, είστε έτοιμοι? Πώς κόβεις? Όχι. Παιδιά, το πόντις δεν σας κόβει και πολύ έτοιμος. Είστε έτοιμοι? Άλλη μία. Κυρίες και κύριοι, σας παρακαλώ, απαντήστε μου. Είστε έτοιμοι? Okay. Αν δεν αγαπήσεις εσένα, δεν θα το κάνει κανείς. Αν εμπιστεύεις σε σένα, δεν θα το κάνει κανείς. Αν δεν νικήσεις το ψέμα, δεν θα το κάνει κανείς. Είμαι εδώ για να πάρω δύο, πάμε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Είναι ακόμα δρόμος έμεινε, άρα τόσο να διέφυγε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Φίλοι μόνοι μας την πέρασες, είναι εκείνοι που με κέρδωσες. Μη σταματάς, μη σταματάς. Είναι ακόμα δρόμος έμεινε, τώρα τόσο να διέφυγε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Φίλοι μόνοι μας την πέρασες, είναι εκείνοι που με κέρδωσες. Η μάνα μου παίρνει στο ίδρυμα, θέλει να μάθει τη φάση. Πρέπει τη λένε για μένα, κάθε φορά δεν πειράζει. Ο κόσμος μιλάει συνέχεια, αυτό το κατάλαβε τώρα. Μου λέει Νικόλα, έλα στην ώρα να πεις την τώρα. Το πακέτο σε καθάρισα, δεν επαστέλει και χάρισμα. Είναι απόδειξη τώρα πιστεύει σε κάτι το σύμπαν γυρίσει ανάποδα. Αλλά γεννήθηκαν άτομα, πάλι μαθαίνω τα λάθη μου. Πάλι δεν πήρα το μάτι μου. Όλοι πάνω πας στον δρόμο. Έχω πάρει γενικά στην πλάτη, έχω πάρει πάλι πας στον δρόμο. Όταν δεν κάνω μιλάς στον δρόμο, κάνε γιορτή το χωρί στον ηρώ μου. Τόσα μηνύματα γράφει στον τάφο, που με σκεπάσουνε στο περικό. Λίγο πόνος, λίγο κέφα, λίγο πλάκα, λίγο κέφο. Έχω θυμίσει τον ήλιο γιατί με γεννήσα σε μέρες του τρέχει. Περιμένω μαλάκες να λόγα και μάσκα να πέφτει. Έχω κάνει κοινό στην Ελλάδα, άρα μπορείς να πάρει με αν δεν αγαπήσεις εσένα, δεν θα το κάνει κανείς. Αν δεν πιστεύεις σε σένα, δεν θα το κάνει κανείς. Αν δεν νικήσεις το ψέμα, δεν θα το κάνει κανείς. Είμαι εδώ για να πάρω. 1, 2, 3, πάμε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Είναι ακόμα δρόμος έμεινε, τώρα το σκοτάδι έφυγε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Φίλοι μόνοι μάχη που έμασες, είναι εκείνοι που δεν έμασες. Μη σταματάς, μη σταματάς. Είναι ακόμα δρόμος έμεινε, τώρα το σκοτάδι έφυγε. Μη σταματάς, μη σταματάς. Φίλοι μόνοι μάχη που έμασες, είναι εκείνοι που δεν έμασες. Δεν θέλω να δω να νικάμε, νομίζω να σπάσουμε εύκολα. Θέλω να κόψουν τον κελιό, να κόψουν τον παδό, να κόψουν τον έρωτα. Όμως δεν φάτε τον δρόμο μου, μην την χωράει τη ξύρα μου. Κύρα μου γράφω την νιώθω, κύρα μου πήρε θα πήρω αυτό. Έχω με καλά και πίνα, έχω σε τυχαία Κίνα. Δεν θέλω πίσω στη δίκα στη
είμαι ο φιλός από την Καρολή. Όσους ανέβημος άκουγα, με βάζεις στο γύρο το πρόγο. Και μένω παιδί σε μια πόλη και ήρθα να μένω παπάς μου στον κόμμα. Μέρα όνειρα κάπου στα 17 τότε που να ψηφίσει την κοπέλη. Τους ανακούς τη φωνή μου της κέντρας σου μαγάκι θέλουν να μείνει την πέλη. Έπαιζα live για 4 χρόνια, 10 κοινές από δυόμες. Τώρα γιατί πήγαμε στα μούρ, τώρα μην είμαστε συγκεκριμένοι. Δεν είναι τα φράγια, δεν είναι τα σμός. Ούτε τα μάσα είναι τα δυσκετήρα. Αυτά αρχίζουνε δεν αμφιβάλλω, αλλά στο τέλος δεν θα κάτι άλλο. Ούτε το χρέος, ούτε η ευθύνη, ούτε η δόξα, ούτε η φήμη. Πάνε να πάμε στη σειρά! Όλοι κάτω, όλοι κάτω, Θεσσαλονίκη! Όλοι κάτω, όλοι! Και πίσατε μπρος όλοι! Σας βλέπουμε όλους, όλοι κάτω! Όλοι! Ένα, δύο, τρία, πάμε! Μη σταματάς! Μη σταματάς! Μία εβδομάδα όμως έμεινε, τώρα το σκοτάδι έφυγε. Μη σταματάς! Μη σταματάς! Είναι η μόνη μάχη που έκανες. Θεσσαλονίκη! Αλληλούια! Μη σταματάς! Μη σταματάς! Μία ακόμα δρόμος έμεινε, τώρα το σκοτάδι έφυγε. Μη σταματάς! Μη σταματάς! Είναι η μόνη μάχη που έκανες. Είναι εκείνη που με πέτωσες. Μη σταματάς! Έλα! Τώρα, δεν σταθήκαμε. Δεν σταθήκαμε. Αλλά κουραστήκαμε. Εγώ έχω κι άλλο να δώσω εσείς. Εγώ έχω κι άλλο να δώσω εσείς. Κοίτα. Δεν έχουμε φωνή! Σου παγράτη σου και φτάνουμε. Μέρες στον χρόνο μας χάναμε. Θέλω την πόλη μαζί μου και θέλω να δει πως αισθάνομαι. Σου παγράτη σου και φτάνουμε. Ένα, δύο, τρία, πάμε! Σου παγράτη σου και φτάνουμε. Μέρες στον χρόνο μας χάναμε. Θέλω την πόλη μαζί μου. Θέλω να δει πως αισθάνομαι. Σου παγράτη σου και φτάνουμε. Ειλικρινά ρωτώστε δεν το ένιωσα τίποτα αυτό το μασίγμα τέλειο. Πρέπει να το παρατήσω να πω ώρες απλά το ξεχνώ. Αλλά ξέρω ότι εσύ ούτε εγώ θα ζούμε για πάντα σε αυτό το μπουρδέλο γι' αυτό. Ευχαριστώ για τις μέρες που μου έδωσες στήριγμα να προχωρώ. Κάνω το δύσκολο μια ζωή, αλλά είναι και υπάρχει στο απλό. Έλα, δεν ξεχνάω ότι γράφω, φάλτο, το κεράκι δεν με ξέχασε. Από τις άπαντες μέρες του Βάτς, περιμένω να χορέψουμε. Από τσίγαρα και σάκη, από την αρχή ξανά. Έπεσε ένα φορές, έκαμε τα λιγά. Κάνουμε το ίδιο λάθος, ίδιους όμως ίδιους ενδιασμούς. Έχουμε το ίδιο άγχος, ίδιες κατά ίδιους λογαριασμούς. Έχουμε το ίδιο μάθος, ίδιους όμως ίδιους προορισμούς. Δεν είσαι μόνος σου, έχεις εσένα να μάθεις και εμένα να ακούς. Άρα γεννήθηκα από το όλο βασίλεμα. Γύρισα 12 μελώνικα, κάναμε το κερατικό μεσία. Γύρισα 12 χρόνια σε αυτό το σηκώνα να βγω απ' την έρημο. Ειλικρινά ρωτάτε με κάποιος να τίποτα αυτό το ταξίδι ήταν τέλειο. Πρέπει να πω και να δυο θα αγαπώ όλες ώρες απλά το ξεχνώ. Αλλά ξέρω και εσύ ούτε εγώ θα ζούμε για πάντα σε αυτό το μπουρδέλο γι' αυτό. Ευχαριστώ για τις μέρες που μου έδωσες στήριγμα να προχωρώ. Σαν το δύσκολο μια ζωή, αλλά η αλήθεια υπάρχει στα απλό. Δεν ξεχνάω ότι γράφω, φάρτο, το κεράκι δεν με ξέχασε. Από
Κατάει τους λογαριασμούς. Έχουμε το ίδιο πάθος, ίδιους στόχους, ίδιους προορισμούς. Δεν είσαι μόνος σου, έχεις εσένα να μάθεις και εμένα να κούλει. Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Μέρες στον χρόνο μας κάναμε. Θέλω την πόλη μαζί μου. Θέλω να δει πως αισθάνομαι. Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. 1, 2, 3, πάμε! Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Θέλω την πόλη μαζί μου. Θέλω να δει πως αισθάνομαι. Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Τώρα δεν θα το κάνουμε. Τώρα είναι η μέρα. 1, 2, 3, 4. Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Μέρες στον χρόνο μας κάναμε. Θέλω την πόλη μαζί μου. Θέλω να δει πως αισθάνομαι. Σου θα κρατήσουν και φτάνουμε. Τώρα δεν θα το κάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. Λένε πως δεν θα πεθάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. Λένε πως δεν θα πεθάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. Λένε πως δεν θα πεθάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. Λένε πως δεν θα πεθάνουμε. Τώρα οι δικοί μου το ξέρουνε. Λένε πως δεν θα πεθάνουμε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το δαχτυλίδι! Περνάτε καλά. Περνάτε καλά. Θεσσαλονίκη, είσαι μαζί μου. Θεσσαλονίκη, είσαι μαζί μου. Πάμε. Μην ρωτάτε πού θα φτάσει. Τα αστέρια πέφτουν αλλά να κοιτάς τη λάξη. Ζωή αναγκάζει τον καθένα μας να χάσει. Μετά θα πιω ένα ποτό και θα με εντάξει. Αν θες να γίνεις ό,τι εγώ θυμίσω, άμα τη φωνή σου βάλε μέσα την ψυχή σου. Όλα είναι καζίνο, μπορείς πίσω από τα φώτα να μπλοφάρεις, μα δεν κρύβεσαι ποτέ από το χαρτίσι. Εγώ τον διάλεξα, αυτό το πράγμα το μισό, γιατί με άφησε μισό, εγώ τον διάλεξα. Είδα τον κόσμο και ήθελα να τον αλλάξω, μα δεν ήξερα τον τρόπο, το βρήκα όταν άλλαξα. Είχα μια βόλτα στην Αθήνα, για αφού μου χαμογελάνε, μα το πιάσανε το μήνυμα. Ξέρω εμπίπτει στον δρόμο τους κοροϊδεύουνε, λοιπόν φέτο όλα έχουν κάποιο κίνημα. Είμαι σε δίλημα ζωής, να πάρω μια πίτση τα βιβλία της σχολής. Να πάρω το πτυχίο, θα γίνω καθηγητής, να τώρα κάνω μαθήματα στους MC's. Την έμουσα της εξεταστικής, τον καθηγητή στην κόλλα μου και πήγε να με κράξει. Μου λέει δεν έχεις γράψει το κρατήσεις τίποτα, και λέει δεν έχεις ιδέα τι έχω γράψει. Κάνω τι μπορώ, δίνω το καλό μου εαυτό και τα παιδιά χαμογελάνε. Λέω ευχαριστώ, έμενα μισή της γειτονιάς σε όποια κοινωνιά γυρνάμε. Κάνω τι μπορώ, δίνω το καλό μου εαυτό και προσπαθώ να μην ξεχάσω όπου ξεκίνησα και που πρέπει να φτάσω. Έχω αγωνία, δεν μπορώ να κινηθώ. Είχα καιρό να γυρίσω στο πατρικό. Έφυγα με μια βαλίτσα άδεια, μια βαλίτσα ακόμα. Γύρισα με €1 και μια βαλίτσα δώρα. Και δες με τώρα, δες με τώρα. Αφήνω μουσικούς και κριτικούς αμήχανους. Μετά από αυτό παιδιά σε κάθε γειτονιά θα πάρω μια την καρδιά, θα κάνω τους όλους σε ρίχανους. Αυτό είναι το κρού μου, δεν αγγίζει, δεν είναι η οθόνη του κινητού μου. 1 εκατομμύριο συμβουλές, όλες τις ακούω, μα στο τέλος θα κάνω του κεφαλιού μου. Αληθινή ιστορία, μια κυρία που το ευχαριστώ που δίνει στο γιο μου μια ευκαιρία. Είχα μια έντονη χρονιά ανεξαιρέτως, αυτό ήταν το πιο έχω ακούσει φέτος. Πάμε, κάνω τι μπορώ, δίνω το καλό μου εαυτό και τα παιδιά χαμογελάνε. Λέω ευχαριστώ, έμεινα ψή της γειτονιάς σε όποια γειτονιά γελάμε. Κάνω τι μπορώ, δίνω το καλό μου εαυτό και προσπαθώ να μην ξεχάσω. Όπου ξεκίνησα και που πρέπει να φτάσω. Όπου ξεκίνησα και που πρέπει να φτάσω. Αυτός για μένα κάτι λέει, κάτι γράφει. Ράπες, άγγελοι και δημοσιογράφοι. Όλοι περιμένουνε το λάθος που θα κάνουμε. Με το μαγίδι το μολύβι που δεν πιάνεται.
Απλό η πίπρα μου χωρίς να κοιτάζει να σηκωθώ. Θέλω μια ήττα, μπορώ να το πιστώ. Γιατί είναι δύσκολη να την καθιστώ. Να κάνω πίσω δεν μπορώ, πολλά τραγούδια λένε όσοι δεν γνωρίζουν το χορό. Πλήρωσα με αίμα για να βγουν αυτοί οι στίχοι. Ο κόσμος πλήρωσε το αίμα και το μύθι. Να μείνω ταπεινός αυτή τη μύθη μου. Έκανα sold-out και μετά γύρισα σπίτι μου. Φίλησα το πάτωμα, κοιμήθηκα στο πάτωμα. Ξύπνησα και γύρισα στα ίσια μου. Πάμε, λέω ευχαριστώ. Έμεινα ο ψήτης γειτονιά σε όποια γειτονιά γεννάμε. Κάνω τι μπορώ. Μείνω το καλό μου εαυτό και προσπαθώ να μην ξεχάσω. Που ξεκίνησα και που πρέπει να φτάσω. Είναι πολύ πολύ αργά να πάω πάσο. Θέλω όλα τα χέρια στον ουρανό, όλα, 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 όλα. Όλους σας βλέπω, όλα τα χέρια, όλα, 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 όλα. Είσαι έτοιμος? Πάμε. Όλα τα χέρια ψηλά στον ουρανό, κυρίες και κύριοι. Πάμε! Για μένα δεν είναι πρόκληση. Δεν κάνω πλάκα πάκερος που δεν τους κάνω πλάκες. Απλά μιλάω πάκερος που δεν απάνω ατάκες. Δεν κάνω λάθη πάκερος που δεν τους κάνω μάκες. Φιλώς ανάμε 18 χρονών τους κάνω πλάκες. Δεν με ενδιαφέρει το παιχνίδι, πια δεν έχω τύψεις. Ακούω αρχίνω όλο βράδυ και τη μέρα χτύψει. Ακόμα ψάχνω λίγο ανταγωνισμός, αν ανάγκη να με κόλλα και δεν λέω μαλακίες που έχει λείψει. Το επόμενο σκουτί μου θα είναι στο NPC. Όταν ψωθίζω αυτή τη στιγμή θα φαίνεται μισή. Όποιος δεν πρόκειται να πάρει πάντα με μισή. Γιατί του πήρα τη χαρά να ποσάει και MC. Η οδύσσια μου είναι μεγάλη, μεγάλη ιστορία. Έχω κολλήσει στην αρχή και είμαι ακόμα στην τρία. Βγάλω το κομπλεξικό, μετά γυρίσω με το ένα εδώ και τώρα τι μιλά. Μέσα από το σπίτι πάνω τι είναι και είναι μπολ. Από τους δρόμους της κομμωτινής. Δεν θέλω πίσω να γυρίσω, να είμαι ειλικρινής. Απλά θα κάψω δύο πάρες σαν φόρο τιμής. Τα χρόνια πέρασαν, τα φρούτα γίνανε. Τα μικρόφωνα μας ακριβήνανε. Τα φρέους έφτασαν, τα λάθη πήγανε. Όλα τα λαγιά! Βάζω τα φαγιά μου, μα δεν ξέρω από βάρκες. Όλα είναι καζίνο, μα δεν ξέρω από μάχες. Εδώ που τα λέμε βγάζω πάντα πιο πολλά από το μαλάκα που φλεξάρει κι ας μην ξέρω από μάχες. Ήρθα από την άκρη, μα δεν ξέρω από άκρες. Ούτε από δυσκολία ξέρω, ούτε από ναύτες. Ούτε από ποδήλια ξέρω, ούτε από φάκες. Ξέρω που να πάμε γιατί ξέρω από μαλάκες. Στόμα που να πάει δεν μιλάει. Τώρα να πάει το ταυρό δεν μιλάει. Αν αυτό το ψέμα συνεχίσει να μιλάει, τότε η αλήθεια μου πονάει. Δύσκολη καιρή για ένα μουσικό να φάει. Δύσκολη καιρή να κάνει αυτό που αγαπάει. Δύσκολη καιρή με καταιγίδες λέει έχει, αλλά περιμένω τώρα τι θα πει η ΕΠΑΗ. Γι' αυτό δεν το γράψα εγώ, ούτε ο Νίκος, ούτε ο Κίτσος, ούτε ο Πλάνη, ούτε ο Χόπουνε. Ούτε κανείς δεν έχει κάνει αυτό το πήρε. Αυτό είναι το σκι. Πίτα σκι! Αυτό δεν ήταν τίποτα! Θεσσαλονίκη αυτό είναι! Ευχαριστούμε πάρα πολύ! Θέλω το πιο πολύ θόρυβο που μπορούν τα πνευμόνια σας να κάνουν για τον αδερφό μου και συνεργάτη μου τον Τρου. Ρε είστε τώρα! Δεν ακούω τίποτα, είστε Τρου! Αυτό είναι, για πάμε brother. Χέρια ψηλά, όλοι, χέρια ψηλά, όλοι, όλοι, όλοι.
κοίτα μες στα μάτια μου. Δεν από τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Έλα! Σαν μέσα στο στρες, πάλι φεύγω σ' άλλη πόλη για το κοίτα μες στα μάτια μου. Δεν από τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Έλα! Δεν από τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Ζω μέσα στο στρες, πάλι φεύγω σ' άλλη πόλη για το κοίτα μες στα μάτια μου. Δεν από τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Τι αρπακτικά μου δεν θέλουν το κάλια σου, γι' αυτό φαίνεται τα πράγματα. Παίρνουν με το λάθος σου για να σε κρίνουν. Στα 10 καλά που κάνει σημασία δεν δίνουν. Και του να σε πάνε τα δικά τους όταν κάνει τέλος ο κόσμος αν όλοι τους αυτή δουλειά τους. Κάνω μπροστά το πρίμο στον πόλεμο. Ελλάδα 20-20 κοινικοκόνια. Είμαι κομμένα όταν βρέκα από το χόμπι μου. Αν το μισείς αυτό το με δεν γνωρίζεις το σκότρου. Αλλάζαμε πόλη σαν τα βουκάνισα. Πρώτα πατρά μετά έτσι αμαγγυλάνισα. Δεν ήσουν κοντά όταν στον δρόμο παραπάτησα. Πήγες στο κεφάλι μα ποτέ μου δεν σταμάτησε. Να πω τώρα τα λιάνια τα λαπάνε. Εδώ η εξής πιο λίγο φτάνω πιο πολύ μιλάνε. Σε το φαίνες δεν γίνεσαι όλοι. Δεν έχω τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Ζω μέσα στο στρες, πάλι φεύγω σ' άλλη πόλη για το κοίτα μες στα μάτια μου. Δεν έχω τι λες, γιατί θέλεις σε κοντά μου όταν μαζεύω τα κομμάτια μου. Γύρω παρτικά μου δεν θέλουν το κάτω σου, γι' αυτό φαίνεται απ' τα μάτια τους. Είστε τώρα! Μες στην πόλη με σβησμένος λίγο. Στο μυαλό μου πως θα βγει το ρευστό. Μου πετά μάτια κι αυτά δεν κοιτώ. Δεν θα πέσω όμως baby you know. Όλοι μαζί μας, όσοι το ξέρετε μαζί μας. Και λέει Μες στον κόσμο μου χαμένος ξανά. Μένω μες στα βράδια να μου μιλάν. Πάλι γίνομαι ένα παιδί φωτιά. Πάλι πίνω και τα βλέπω θολά. Δικά γύρω μου μιλάνε και λένε ότι να είναι. Εγώ το μυαλό καθαρό. Δεν με νοιάζει που το πάνε. Πες τους πως λυπάμαι. Δύσκολες δεν ήταν εδώ. Πού ήσουν όταν ήθελα ένα χέρι να κρατήσω. Πού ήσουν όταν έπεφτα και όλο ένα πίσω. Πού ήσουν όταν έφυγα για να συνεχίσω. Δεν είμαι εδώ για κανένα να δεν αφήσω. Ίδιος νόμος με παλιά, με πατώ τον κολκοφλά. Με πόδια γιατί, ψάχνω τη σειρά μυαλά. Συνεπώς με την χαρά, που κάποιοι δεν γελάν. Τώρα κόβω το κεφάλι, το πίδι μου με τσιμπάμε. Προχωράμε και έξω στη γύρα όλοι μιλάνε. Λόγια μου δεν αγγίζουν σπάνε. Και κονάγαμε κάτσεις μιλάμε και το πάμε εκεί που δεν μπορούν. Ξέρω αν την κρύμα δεν με νοιάζει πια. Εγώ τους φίλους και με θυμηθήκα δεν με νοιάζει που θα σκάρει. Αυτό γιατί με πάλι. Μες στον κόσμο μου χαμένος ξανά. Έλα. Στα βράδια να μου μιλάν. Πάλι γίνομαι ένα παιδί φωτιά. Πάλι πίνω και τα βλέπω θολά. Δικά γύρω μου μιλάνε και λένε ότι να είναι. Εγώ το μυαλό καθαρό. Δεν με νοιάζει που το πάνε. Μες τους πως λυπάμαι. Στις δύσκολες δεν ήταν εδώ. Λοιπόν, θέλω να δώσετε μια φωνή για το Spain. Μια φωνή για τον Juan. Και μια φωνή για τον Beach Please. Και θέλω και μια πολύ δυνατή φωνή για τον Drew που είναι εδώ τόσα χρόνια και... Και όπως έχουμε συνηθίσει πλέον είναι ένα φίλο της βραδιάς.
Εγώ είμαι εδώ και ρωτάω, κυρίες και κύριοι, ζεσταθήκαμε. Μας κοιτάω και είστε μπερδεμένοι, όχι που ζεσταθήκαμε. Ζεσταθήκαμε. Άρα, κάνω έναν λογικό συνειρμό και φτάνω στο εξής συμπέρασμα, ότι μάλλον κουραστήκατε. Όχι! Ρε κουραστήκαμε. Όχι! Ρε κουραστήκαμε. Όχι! Ναι, αλλά άμα δεν κουραστήκαμε, τότε εγώ πώς παίρνω τη συγκεκριμένη απάντηση όταν κάθομαι και ρωτάω, κυρίες και κύριοι, ζεσταθήκαμε! Περνάνε καλά! Έχετε κι άλλο μέσα σας! Έχετε κι άλλο δύναμη! Σας θέλω δυνατούς, σας θέλω θερμούς, σας θέλω ξεκουραστούς. Είμαστε έτοιμοι! Θα με βοηθήσετε! Όποιο τραγούδι για να βάλω! Όποιο! Όταν λυπάσαι κι όταν κρύβεσαι στις μόνες και μου τη στήξη, δεν έβαλα ποιες μου τη στήξη. Δεν ξέρω πώς το λένε, δεν ξέρω το πρόσωπό σου. Έλα πάμε απ' την αρχή, Νικόλα Σκάρικρα, το σπίτι μου είναι αυτό. Σε περιμένω, φέρε τσιγάρα και ουίσκι. Και μου τη στήξη, σε θέλω για μια νύχτα μόνο. Δεν έχω ανάγκη παραγιές από φιλιά και σεξ. Τίποτα τα πάλι μου έχει λείψει. Θέλω μόνο να με δεις, να επιβιώνω, να χορεύω με τη θλίψη. Και μου τη στήξη, σηκώνω με κακοφωνές και περπατώ στον δρόμο που τίποτα δεν μ' αγγίζει. Και ορκίζομαι πως κάτι σε θυμίζει. Ορκίζομαι θα πέταγα μα κάτι να έχεις το πετό τραβήξει. Ορκίζομαι δεν είμαι όπως οι άλλοι. Συγκάτοικο σε ένα μυαλό διάρρη, μόνο εγώ και ένα κουφάρι. Σε ψάχνω και κοιτάς από την άλλη. Χαράμε σ' όλα αυτά τα καλοκαίρια για ένα δανεικό φεγγάρι. Χαλάλι, ακόμα μια μέρα στο ξημέρωμα χωρίς να ξεκουραστεί το κομμάρι μου. Αυτός ο δρόμος πιο μεγάλος σαν τα λάθη μου. Κι εγώ μπροστά του πιο μικρός για το στομάχι μου. Και μου έχει σκύψει, δεν ξέρω αν το ξέρεις και δεν ξέρω αν το νιώσεις και δεν ξέρω αν το μάθεις. Εγώ δεν ξέρω ποιος είσαι, εγώ δεν ξέρω ποιος είναι, εγώ δεν ξέρω αν καλά υπάρχεις. Και όταν φιλήσω την κατάρα, και όταν οι φίλοι μου μ' αφήσουν, και όταν σε μένα από τσιγάρα, και όταν οι φίλοι μου με κλείσουν, όταν τα ρούχα μου βαρύνουν και δεν μπορώ να κοιμηθώ, όταν τελειώσω τον καφέ μου, θα είναι ανάγκη να είσαι εγώ. Όταν φιλήσω την κατάρα, όταν οι φίλοι μου μ' αφήσουν, όταν ξεμείνω από τσιγάρα, όταν οι τύχοι μου με κλείσουν, όταν τα ρούχα μου βαρύνουν και δεν μπορώ να κοιμηθώ, όταν τελειώσω τον καφέ μου, θα είναι ανάγκη να σε δω. Δεν λέω μαλακίες που έχεις λείψει, αυτό το κρεβάτι με έχει βυθίσει και δεν ρωτάω τι ώρα θα κοιμηθώ. Ξέρω πως εδώ και μήνες δεν έχω ξυπνήσει. Πίνω καφέ στο ίδιο τραπέζι, στο ίδιο μαγαζί, μετά θα φάω το ίδιο φαΐ, μετά κοιμάμαι πάλι. Μετά ξυπνώ μα πριν να σηκωθώ, κοιτάζω το κενό σε ένα σεντόνι που ζητάει μαξιλάρι. Πάλι ένας ανίκνος, πάλι τέλος στο μηνόσυνο. Τράγαμε κι ανοίγω, πάλι στο καβά μου κόκκινο. Όταν θα απογελάει ο άνθρωπος, θυμίζει το Θεό γιατί το φέικο είναι πάρα πολλά ανθρώπινο. Θα με το μαύρο στο τρίπηγα και σε λέρωσα. Άλλη μια μέρα που σε σκέφτηκα δεν πρέπει. Σ' αυτόν τον δρόμο σουρωμένος ξεφτιλίζομαι. Η σούλα μου ορκίζεται ότι με βρήκε έτσι. Δεν έχει τέλος η χορογραφία σου, δεν έχει μέλλον η λογοτεχνία μου απλά πονάει. Βάλε με λιώνες στα παπούτσια σου και χόρεψε στα νούτρα μου, ορκίζομαι σ' όλη πλευρά τσουγκάει. Αυτό είναι εδώ, το πιο αγροσάνωστος πιανής θα ζει σε κόσμους που αναγκούν το χάρι τους. Θα με ξεχάσουνε σε λίγο οι γοργόνες, μα οι πειρατές θα δέχονται για πάντα στο μπουκάλι τους. Και όταν μιλήσω την κατάρα, και όταν οι φίλοι μου μ' αφήσουν, και όταν σε μία από τσιγάρα, και όταν οι φίλοι μου με κλείσουν,
Όταν τα ρούχα μου βαρύνουν και δεν μπορώ να κοιμηθώ, όταν τελειώσω το καφέ μου θα είναι ανάγκη να σε δω. Όταν μιλήσω την καθαρά, όταν οι φίλοι μου μ' αφήσουν, όταν ξεμείνω από τσιγάρα, όταν οι τύχοι μου με κλείσουν, όταν τα ρούχα μου βαρύνουν και δεν μπορώ να κοιμηθώ, όταν τελειώσω το καφέ μου θα είναι ανάγκη να σε δω. Θα είναι ανάγκη να σε δω. Θα είναι ανάγκη να σε δω. Κυρίες και κύριοι, τα τελευταία 2 χρόνια είχαν πολλή πίεση, πολύ άγχος, πολλή αβεβαιότητα, αλλά μου μάθαν ένα πράγμα. Μου μάθαν να είμαι ευγνώμων και πραγματικά ευχαριστώ κάθε έναν από εσάς ξεχωριστά. Δεν ξέρετε πόσο σημαντικό είναι για μας, για όλους τους ανθρώπους που ανεβαίνουν σε τέτοιες σκηνές. Να είστε εσείς, να είστε μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, από τα βάθη της καρδιάς μας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε μαζί μου? Έχω ακόμα όλη την προσοχή σας, όλη την ενέργεια, όλη την ψυχή, όλη την δύναμή σας. Πάμε φώτε. Σεπτέμβρη, 6 το πρωί, εξεταστική, ο συνήθως σερί. Μπροστά ακόμα πολλά στην κολοσχολή. Θέλω να πάω να δώσω μήπως κάτσει τυχερή. Ενώ στην Ξάνθη, αλλά η Κομωτινή δεν είναι και μεγάλη διαδρομή. Στις 7 το πρώτο λεωφορείο αναχωρεί. Θα ακούσω στον δρόμο δυο μαλακίες, στις 8 θα είμαι εκεί. Τελευταία είμαι οκ, όσοι άδικα. Ο κόσμος λέει ότι σάρωσα. Το tour μου έγινε sold out, το δίσκο μου τον αγάπησαν. Αν μη τι άλλο έβαλα πολλά χιλιάρικα. Επιτέλους πάω σε νέα πόλη, με νέο σπίτι, νέο πορτοφόλι. Κι αφού ρωτάνε για νέα κομμάτια όλοι, η ποδιά κρατάει και το όνειρο δεν τελειώνει. Πίσω στο θέμα μας, 6 και 11, μεγάλα κουτζάτα δυο μολύβια που είχα εύκαιρα. Άνοιξα μια κούτα από κάτι βαβούτσια και έβγαλα. Δώσα λαγωμένα πενιντιάρικα και έφυγα. Έφτασα στο κτέλ νωρίς, ακόμα και ξημέρωσε χαρίς. Καθόλου δεν με χάλασε να πιω τον καφέ που δεν ήρθα σπίτι, χωρίς άλλη φασαρία, χωρίς να ενοχλεί κανείς. Η ατμόσφαιρα χρωμή, πίσω από το πάγκο με τις μηχανές καφέ είναι καθιστήμια 50χρονη. Σηκώνεται μόλις με δει το μάτι της. Εγώ χαμογελώ γιατί θα είμαι ο πρώτος πελάτης της. Ένα μέσα χτύπη το γλυκό παρακαλώ. Και στην κοκκό στηρίζω το βλέμμα χωρίς να θέλω. Και βλέπω ένα κολόγελο στα 2 μέτρα από εδώ. Ένα σκάτω του κάμισο και ένα παλιό καπέλο. Εγώ πως το συγχάθηκα, στο κουτσό θέλει πρωινιάτικα. Εν τω μεταξύ βγάζα από την τσέπη μου το ένα πενιντάρικο και το πετώ της τακτικά στο πάγκο σαν αγκράτικα.
Ένα εικοσάρικο και κέρματα και τάλιρα. Μάζεψα τα ρέστα όσο μαλάκας μαγναντεύει. Θα κάνα μια μπάλα, τα τσαλάκωσα και τα βάλω όσο πιο βαθιά μπορούσα μες στη δεξιά μου τσέπη. Θέλω τον καφέ μου και ο παππούς με ξανακοίταξε. Το σώμα μου γύρισε, τίποτα να ζήτησε. Έκατσα στο πρώτο τραπεζάκι, έκαψα ένα τσιγάρο και σκεφτόμουν να το κούστη που με σύγχυσε. Ο γαμημένος κοιτούσε τα λεφτά μου, τα πήρα με τον κόπο μου μαγιά μου. Δεν έκλεψα κανέναν, τους εγώ δεν έκλεψα κανένα. Δεν είμαι τρεζάκια στη ζητιά μου σαν και σένα. Είπες ένα δύνατο τυπάκο με γαλάκια. Και νόμιζες απλά θα με φερμάνεις ρε μαλάκα. Αυτά σκεφτόμουν κι άλλα τέτοια με το νου μου όσο κοίταζα με τρόπο με την άκρη του ματιού μου. Η σκέψη μου διακόπηκε από τρόμο. Προς το μέρος μου έρχεται αλίμονο και μόνο. Μόνο και να θέλεις ρε μαλάκα να με κλέψεις. Θα σε κάνω να μην μπορείς να προφέρεις λέξεις. Το κάνω προφανώς, απλά δεν έχω ένα νό για να γυρίσω στο χωριό. Έχω ξεμείνει, είμαι κάπου 2 μέρες εδώ και έχω ξεμείνει. 2 μέρες μένω όπου πρώτη στην ευχή. Άλλη μια αλόκοτη αυγή, άλλη μια μέρα που ξεμείνω στη ζωή. Άνοιξα το πορτοφόλι και πέταξα ένα κέρμα. Υποτιμητικά του είπα καλημέρα. Και ενώ σκεφτόμουν πως το κλίμα δεν συγκίνησε, αυτός με κοίταξε, λύτησε. Δάκρυα στο μαύρο πρόσωπό του με τα κιλά σαν νερό. Τα κάνει χρονόμικος παταλούσε σαν μωρό. Αγόρι μου δεν έχω άλλα λόγια, ευχαριστώ. Εγώ σκεφτόμουν τι αξία μπορεί να έχει ένα ευρώ. Μπήκε μες στο φτέρ ξανά να κόψει εισιτήριο. Ως αυτό μαράθυρο κοιτούσε τη μορφή μου. Γύρισε και μου δώσε ένα στα 20 λεπτά. Φίλησε τα βρώμικα μου χέρια, ενώ αυτή μεριά μου είναι απόλυτη στιγμή. Τα πόδια μου κόλλησαν, το στόμα μου πάγωσε σ' όλη τη ζωή μου. Δεν έχω νιώσει τόση τροφή, γιατί εγώ που έχω γεννηθεί στη λάστη και το χώμα. Εγώ που έχω φάει τόσο πόλεμο σε ώρα. Εγώ που μάτωσα για να μην κρύνουνε τα μούτρα μου. Μόλις μίσησα κάποιον από τα ρούχα του. Εγώ που ζούσα στο περιθώριο χρόνια. Εγώ που ζούσα με πανικά μακαρόνια. Και μόνο το κακό του κόσμου σας φοβόμουνα. Είχα γίνει όλα αυτά που συγχαινόμουνα. Λύσησα το χαζό μου μυαλό γιατί και πράσει με έναν τρόπο κατασκότεινα. Σήμερα έδωσα το μίσος μου σε κάποιον και αυτός μου γύρισε πίσω ένα χαμόγελο. Σήμερα έδωσα το μίσος μου σε κάποιον και αυτός μου γύρισε πίσω ένα χαμόγελο. Είστε μαζί μου ρε! Μπα, είστε μαζί μου ρε! Μπα, είστε μαζί μου ρε! Για να σας δω, πάμε! Λέει, κρατάει λίγο, πάλι καλά να λες γιατί κρατάει λίγο. Χαμογελάνε αλλά θέλουν να φύγω, είναι χειμώνας αλλά προσοχή στο λίγο. Δεν βαλίζω με ζετίκες, δεν ανήκω, ό,τι τότε κρύβω φαίνεται στον ύπο. Ρίξω μια μάτια στο στούντιο στον τύπο, κοίτα πέρα λέει προσοχή στον ύπο. Πολέμω κοίτα από όσες να παρεπούντες, αυτά μαθαίνεις όταν πέπανα σε σούτες. Οι πρώτοι να με σπάξουν, οι πρώτοι κούντες, είναι περήφανοι για μένα σαν παππούδες. Από τους δρόμους ως την τιμή μας πασάμε. Όταν πέρασε μόδα πες το μου πασάμε. Θα κατεβάσω το ματάρι. Κάνε αυτό που πρέπει, την τιμή θα είναι μαζί σου. Έχεις το πρωί και γείτονες που λέει κοιμήσου. Όσο φυλάκι να με πάνε λέω κρατήσου. Ούτε δεν μιλάγα για να κλαμίσεις τη ζωή σου. Έχω 10 Παλαιστίνο και τις 10.
10 μουσες αλλά μόνο μια γυναίκα, 10 μπάλες αλλά μόνο μια στέκα. Κι μες στο πένακο που να δεις το 10. Κάτω τώρα που ποτέ δεν θα είσαι έτοιμος. Αυτό θυμάμαι ότι πίστευα από έθιμος. Είμαι κακός MC στην καλύτερη μέτριος. Είμαι ο χειρότερος MC αλλά ο πιο έξυπνος. Τώρα με τα όλα χώρο με τα ούλα. Είμαι ακόμα ζαλισμένος απ' τη σούρα. Όλοι ζουν το χρήμα, όλοι κάνουν σκούρα. Γιατί είμαι και τότε πρώτη πια κουλτούρα. Όποιος δεν είναι ο δύσκολα το σκύψει. Όσο μένεις στο παιχνίδι σε επιτύχει. Κανείς δεν είναι αληθινός για το σπίτι. Είναι πακέτονα σε εγώ να σκύψει. Παίζω με τον άνθρωπο με να αγοράσω play. Ενώ τα πατέρας μου γιατί μ' ακούν οι νέοι. Κάθομαι του εξηγώ τι θέλεις τώρα τσέν. Κάποιος να με σταματήσει, κάποιος να με κόψει. Ξέρουν τη φωνή μου αυτό μπορώ να μέχρι τον τόπο. Ξέρουνε τα νούτα μου παντού. Αυτό είναι το πλάνο του Θεού αλλά δεν είναι αυτό το χρόνο. Δεν καταλαβαίνω, δεν μου το πάνε στο ζυπνό με εκεί που ήμουν. Φτάμε σήμερα να περπατάω στα κύματα, να με κοιτάς από το κουπάκι να μου φιλάς τα στήματα. Έχω το δίσκο στην κασέτα, έχω το δίσκο στην κασέτα. Δίνω μεροκάματα στις χώρες σαν τις κάμικια με στρίχο κάμισέτα. Πολλά φαινά μέσα από τους μορτήρ και την αλέτα. Όλες οι γυναίκες κάποια μέρα γίνανε μάναδες, όλα τα παιδιά τους γίνανε αφάνες. Γέμισαν τα πάνια της Ελλάδας από πάρε. Γέμισαν τα πάνια της Ελλάδας από πάρε. Στα βραδινά μου δρομολόγια, παρακάτω σε λίγο το δρούς αεροδρόμια. Και ζω τα πιο τρελά μου όνειρα. Μα δεν ξεχνάω πια να πάρω πιο καλά στα πεζοδρόμια. Να πάρω πιο καλά όταν είμαι λερωμένος. Πιο καλά όταν πεινάω και όταν είναι σουρωμένος. Πιο καλά το γράφω, πιο καλά από το λέω. Πιο καλά να πάρω, πιο καλά από την απνέα. Χωρένω στο γαμίδι, ποτέ δεν ζορίζομαι. Έχω τα μάτια μου ανοιχτά μα δεν ανοίγομαι. Αυτό και κλείνουμε. Ακόμα δεν έχουμε ιδέα από ράπ και εσείς ιδέα από κλείνομαι. Αυτό είναι το Σαλαμίνι σε κάμα. Κυρίες και κύριοι, περνάτε καλά? Λοιπόν, θέλω να εμπιστευτείτε την εμπειρία μου. Ακούστε με 2 λεπτά. Αυτό που συνηθίζουμε να λέμε είναι ότι υπάρχει μια πολύ λεπτή γραμμή, μια νοητή γραμμή σε κάθε συναυλία που ορίζει και καθορίζει το ποιόν ενός live. Τι θέλω να πω? Υπάρχει πάντα μια λεπτή χρονική γραμμή που κάνει ένα καλό live να μένει καλό live. Ένα καλό live να γίνεται μέτριο live, ένα καλό live να γίνεται πολύ καλό live και ένα καλό live να γίνεται θρυλικό. Κυρίες και κύριοι, αυτή η γραμμή είναι τώρα. Αυτή η ώρα που θέλω να κάνετε την υπέρβαση είναι τώρα. Σε όλο το live λέω ότι θα αφήσουμε την ψυχή μας. Εγώ δεν κάνω ούτε εξοικονόμηση ενέργειας, ούτε δημόσιες σχέσεις, ούτε τίποτα. Γαμώ το σπίτι, όπου πάω αφήνω την ψυχή μου. Και το ίδιο απαιτώ από εσάς. Είστε μαζί μου? Δεν θέλω το 100%. Δεν θέλω το 150%. Δεν θέλω το 200%. Θέλω το γαμημένο 500%. Είστε μαζί μου? Ψέματα. Θέλω το 1000%. Είστε μαζί μου? Κυρίες και κύριοι, πάμε να γράψουμε ιστορία.
Όλοι πάνε πέρα εδώ που κυνηγάνε το χαμένο θησαυρό. Δεν ξεχνάω πήγα στο παιχνίδι με ένα πλάνο. Πήγα πέρα εδώ, δεν είναι εκεί. Στην κορυφή, εδώ με νικιάς. Θα μας ακούς, ποιος είσαι εσύ, ποιος είμαι εγώ. Θα κάνω τι μπορώ για να πάρω εσύ τι. Ω Θεέ μου, είμαι από τους κολλημένους. Δεν ακούω μαλακίες, και αυτοί του μένουν. Είναι ρετάδια τους νέους εμείς πως το βλέπω δεν άκουσα τίποτα. Και έκανε όλος ο κόσμος το ίδιο τα πράγματα όλα για γρήγορα. Δέχομαι την αμανία, δέχομαι την αφραγία. Δέχομαι αυτούς που πονάνε την Έλλη σαν την αδικία. Θέλω παιδιά σχολεία, θέλω έτσι σε δανεία. Θέλω την μάνα μου και κάνω πέντε μαλακά αυτό είναι αλήθεια. Είμαστε αλλιώς! Ό,τι δεν γίνεται μπόρεσα, είμαστε αλλιώς! Για να σας δω κάτσα, θέλεις 11 χρόνια, ξανά, θα τον έχεις στη δυνατά. Κάτσα, θέλεις 11 χρόνια, Θεσσαλονίκη, πάμε! Ευχαριστία τις σχέσεις, αλλιά μέρα που το στολεγούν ανάσες. Το παραγγελικό μου φώναξα που νάσαι, άκου και σκιάσε, άκου και σκιάσε. Ευχαριστία τις σχέσεις, αλλιά μέρα που το στολεγούν ανάσες. Το παραγγελικό μου φώναξα που νάσαι, άκου και σκιάσε, άκου και σκιάσε. Θέλω το πιο μεγάλο κύκλο που έχει γίνει στη Θεσσαλονίκη, ρε! Είστε μαζί μου, ρε! Στην πυραμίδα του Σουκό ξεκίνησα το πάτο, όταν εκπροσωπώ τα στρώματα που είναι κάτω κάτω. Έσκαψα το λάκκο πέρσι, φέτος πήγα μόνος μου. Έκανα τα λεφτά και τα έβαλα στον κόλλο μου. Όλα τα λεφτά του που να πήρα μακαρόνια. Αυτό σημαίνει εγώ θα είμαι εδώ εγκαμημένη ανθρώπη και ο γέννη είναι ρούχα. Εσείς το όνειρο για σύμβολα και ρούχα. Εγώ στο κοινωνίο σπάστε μου τα μούτρα. Για να σας δώσω κανένας, να το πείτε να το μάθει. Θα το πω μια τελευταία να το καταλάβω. Η επιτυχία δεν έχει ποσοστά, είναι ολόκληρη. Εμείς την κατακόσαμε στο κομμάτια του φάτου. Εγώ το σπίτι λέω πάλι τα δικά μου. Βγήκα από το νυχτάρι, πάλι χώρο είμαι σπάλι. Συγχωρέστε με και φύγετε στο επόμενο κομμάτι. Αν δεν ξέρεις δεν μπορεί να καταλάβεις. Λοιπόν, ο Τρούφι τα καλένει από 15. Και καλά πολύ άλλοι να γίνουμε. Γι' αυτό δεν με ενδιαφέρει το παιχνίδι και οι φίλοι του. Δεν πήραμε να κάνω που είναι φίλοι μου. Και πουλάνε τα σαν και ούσα μέσα στο κασάνι. Μισθάνει μέχρι ο ήλιος να πεθάνει.
Εμένα τίποτα, αυτό το λέω αγάπη. Είσαστε έτοιμοι, ναι! Για μένα είναι κάτι. Όταν μου έρθει εγώ και η φωνούλα που είχα. Είναι κοκκινέα, πάτε μου τα μούτρα! Σπάτε το! Έχω την τελευταία νύχτα του χωριού. Κάθε μαγεία να το θυμίζω που κερδού. Οι απεζίνονται σαν να είναι στις Μπαχάμες. Εγώ κυκλοφορώ στην πόλη με πιτσάδες. Για μένα τρέχω, γι' αυτό δεν μου μιλάνε. Όταν μαμάω τους τραφάδες δεν μιλάνε. Εγώ το κάνω σαν να πάντα ρε! Έχω τις φίλες στο κάτω του τρέχου. Έχω την τελευταία νύχτα του χωριού. Κάθε μαγεία να το θυμίζω που κερδού. Οι απεζίνονται σαν να είναι στις Μπαχάμες. Εγώ κυκλοφορώ στην πόλη με πιτσάδες. Για μένα τρέχω, γι' αυτό δεν μου μιλάνε. Όταν μαμάω τους τραφάδες δεν μιλάνε. Ναι, δεν το λέει όμως και περνάει η ώρα. Έστω ένα μπαλ. Ένα μπαλ έστω. Κυρίες και κύριοι, περάσατε καλά σήμερα. Ακούτε μια αγαπημένη φωνή, περάσατε καλά σήμερα. Ήτρωσαν τη φανέλα. Το μεταλλιώσατε που ήρθατε. Εδώ έχω ένα ζευγάρι γυαλιά που δυστυχώς μάλλον δεν τα έχει καταφέρει. Αν κάποιο παιδί θέλει να περάσει να τα πάρει, θα τα αφήσω μετά πάνω στη σκηνή. Κυρίες και κύριοι, περάσατε καλά. Αν ξανάρθουμε, θα ξανάρθετε δηλαδή. Κάμα το αύριο έχω συναυλία, θα έρθείτε. Λοιπόν, έχω ένα τελευταίο κομμάτι, αλλά εγώ θέλω να πω κι άλλο ένα. Έχω αυτό το δικαίωμα. Νομίζω ότι δεν έχω γίνει πολύ κατανοητός. Είπα, κανονικά έχω ένα ακόμα τελευταίο κομμάτι. Αλλά εγώ θέλω να πω άλλο ένα. Έχω αυτό το δικαίωμα. Κάτι. Είσαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος. Let's go! Πάμε. Θεσσαλονίκη. Περάσατε καλά σήμερα. Είστε μαζί μας, ναι! Για να σας δω. Έχω ένα μυαλό πιστολί. Έχω τα ύφους στην πόλη. Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Έχω ένα μυαλό πιστολί. Και ένα τα ύφους στην πόλη. Τώρα πια το ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καριόλι. Η μυρωδιά του καφέ είναι ακόμα μέσα μου. Όπως χορεύει από την κόβολη στην τρέλα μου. Κυριόλα μου όποιες τις πάρες απ' τη γέλα μου. Σαν να μην καίρε απ' την καρδιά μου στη μητέρα μου. Κι όλα καλά, κι όλα καλά. Κι μόνος και στρώσω με παλιά. Ακούγεται από το μπαχαλά, τώρα από το μπαχαλά. Είναι το παλικάρι μου, τη στιγμή μου το παρτάρι σαν πλάτη μελά. Αλλού, το σύστημα με πήρε προβολού. Δεν μπορώ να καλώ σαν κουκαλού. Ευθύνομαι για κάθε πίσω από τους στο ελληνικό κοινό για καταχώρη με σχολή στο ελληνικό πέρα που είμαι. Κουρασμένος από αυτά που ακούς. Λίγο μουσική, πολύ καλά, πολύ κουσκούς. Συνέχεια λέω θα γράφω μόνο για αληθινούς. Αλλά το κάνω θα έχω μεγαθούς. Ναι, η μυρωδιά του καφέ είναι ακόμα μέσα μου. Όπως χορεύει από τη κόβολη στην τρέλα μου. Κύριο μου αυτές τις πάρες απ' τη γέρα μου. Σαν να πηγαίνω την καητά μου στη μητέρα μου. Όλα καλά, καλά, καλά. Χειμώνας και στρώσα με χαλιά. Ακούγεται από το μακαλά, τώρα από το μακαλά. Κάθε μα πάλι το παλικάρι θα ζητήσει από το μακαλί σαν πιάρι παιδιά. Αλλού, το σύστημα με κρέμει προβολού. Εγώ ήμουν αγαλός σαν κουκαλιού. Ευθύνομαι για κάθετες απόψεις του ελληνικού κοινού. Και κατακόρυφες φωλήσεις στον ελληνικό λαϊκό είναι. Μια τέλος από αυτά τα ακούς.
μου θέλει πιο καλός και νέες μπάρες. Η μάνα θέλει νέα φλούς, πιο καλές ατάκες. Εσείς το δείτε δύο ώρες επιχειρικότες. Εγώ το έχω μέσα στο σπίτι μου βάλω μαγάκες. Είναι οι γερές μου καμένες, οι επαφές μου με τον έξοδος μου είναι κομμένες. Να δούμε τι θα γίνει. Δεν είναι το όνομα μου όταν μιλάνε για τις πιο ωραίες πλατείες. Αδερφέ μου, έχω χάσει τα κουτρέμου. Ένα νέο συμπεργάτη που δεν σκέφτηκα ποτέ μου λέει πώς. Παντός όλα τα πίτσου να καλώς το βγάζει. Πάνω κάτω τα αμάξια στην μπροστά του φλόγα. Ξαναφέρω τα καλό που κάμισα στην πόδα. Όταν θα μείνει κλασικός αλλά πατάω τίλα. Είμαι αυτή την αρχή έχω ήδη στο σπίτι ματήλα. Τώρα βγάλω πιστόλι. Πάμε! Τώρα κάτω ξέρουν όλοι. Δεν ακούω! Έχω τη φωτιά καλιόλι. Αυτό είναι. Έχω ένα καλό πιστόλι. Και να καημούν στην πόλη. Τώρα κάτω ξέρουν όλοι. Έχω τη φωτιά καλιόλι. Θεσσαλονίκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καταπληκτικοί. Εμείς περάσαμε τέλεια, εσείς. Έχουμε ένα τελευταίο κομμάτι. Είμαστε εδώ! Όλοι είμαστε εδώ! Πάμε. Κυρίες και κύριοι. Μια φωνή, μια ψυχή. Πάμε ρε! Αναδύομαι φταίει το χάσιμο, ανακούγομαι φταίει το γράψιμο. Αν νομίζετε κάποιος πως είμαι θα κάνετε λάθος, δεν είμαι διάσημος. Ανατέλω μετά με το στάσιμο, ανακάλυψα λέξη για κάψιμο. Άλλη μια μέρα στον ίδιο καθρέφτη ακόμα μια μέρα του άσημο. Δεν με ξέρεις καλά, δεν με ξέρεις καλά. Βάζει το στόμα να αφήσεις να κρίνεις, να ξέρεις, δεν ξέρεις πολλά. Δεν με ξέρεις καλά, δεν με ξέρεις καλά. Όταν που μείνα στο πάτωμα λένε πολλά για σου πάνε ψηλά. Αυτή τη στιγμή τα πατώ και μας θέλω σκουπίδια. Σ' αυτό το τελικό μικρόφωνο γέμισε φίδια. Ακόμα κι αυτή που γουστάρει χαζόμουν αμύθια. Αυτή η σκηνή είναι μαξίλια, ξύλια, κύλια. Και όταν τελίγει μπροστά στο κοιτάζω, όταν τελίγει ξανά δοκιμάζω. Γύρισα πίσω σαν να το γιορτάζω. Πήρα απ' αυτό το χορεύει για μης. Sorry που μοιάζουνε μάγκα. Sorry που ζούμε για πάντα. Sorry που ζήμα πουτάνια. Sorry με τα λεφτά κι άλλα. Είσαι ψεύτικος και δεν το παίρνεις. Τα λεφτά σε γεμίζουν αμέσεις. Αν είσαι ψηλά και η μόδα, μόνο θα αλλάξει και τότε θα πέσεις. Στο επόμενο live που θα κάνω θα κλαίει το κοινό σαν να μείνει στον τάφο. Οι άντρες που λένε πολλά θα είναι οι πρώτοι στην πρώτη σειρά. Κύριος θα κλαίει σελίδες στο χρώμα. Θέλω να πετάξω το στρώμα. Όσο δεν θυμάμαι καλά και ξυπνώ για να φάω ξανά από τα ρόμια. Όσο να αντέξω ακόμα, πόσο, όσο να αντέξω ακόμα, πόσο. Είναι η καλή μουσική, είναι μόνη μου ελπίδα να ζήσω. Όλοι αυτοί μας, αναδύομαι φταίει, ανακούγομαι φταίει. Αν νομίζετε κάποιος πως είμαι θα κάνετε λάθος, δεν είμαι διάσημος. Ανατέλω μετά με το στάσιμο. Θεσσαλονίκη! Άλλη μια μέρα στον ίδιο μαντρέφτη ακόμα. Ένα, δύο, Δεν με ξέρεις καλά, πάμε! δεν με ξέρεις καλά. Να ανοίξεις το στόμα να αφήσεις να κρίνεις, να ξέρεις, δεν ξέρεις πολλά. Πάμε! Δεν με ξέρεις καλά, Πάμε! δεν με ξέρεις καλά. Όλα μου μοίρα στο πάτωμα λένε πολλά για σου πάνε ψηλά. Μια μέρα θα ζήσω, μια μέρα θα βάλω μια πρώτη ιστορία. Μια μέρα θα μείνεις τελευταία φορά την δική μου γωνία. Δεν θα εμφωνήσει ούτε κόσμο ποιος το φιλεί στην αυλία. Εγώ θα είμαι μόνο, η άλλη θα είναι στο πορείο. Η μέρα θα παίξει όσο πρέπει στο στόμι. Αυτές οι συνήθειες και κόμπλες. Εσύ κάθε σκηνή που φαίνονται πως είναι να κάνουμε λάθος ότι μας κρατάμε ρόπες. Περίμενε αλλιώς το στόχο μας, περίμενε αλλιώς το στόχο μας. Εδώ κοιτάμε να κάνουμε για να βγάλουμε λεφτά που να τα βάλουμε στο κόλλο. Σήμερα και να θέλουμε λιμόνιμα. Σήμερα το γράφουμε λιμόνιμα. Κάνε να με κοστέτικος να την κονολίστα του χειμάνα μου πως έγραφαμε τόχα. Μεταξύ μας και από μεταξύ μας κάθε μια όλα θα πήγαινε φθηνό. Γιατί το μέλλον της ψυχόφη μου είναι εδώ. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο για να πω. Εγώ αν έχει μία μέρα και δεν θα. Και δεν θα με πεις και δεν
Αντικειμενιαμένοι με φαλούς. Αυτό θα λέει πάνω στο επάνω. Εγώ δεν θα πω στον τυχαίο. Πάμε! Οκ, ναι. Πάμε! Πάμε! Πότε από μία στο πάνω μα είναι πολλά. Θεσσαλονίκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά.